Καλό βράδυ παιδιά σε όλους. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε αν με βλέπετε. Μόλις πάτσα το κουμπί. Ελπίζω παιδιά να είστε όλοι καλά. Να πω μια καλησπέρα στον Κώστα, τον Μαργαρίτη, τον Κανακάρη, τον Γρηγόρη και στη λοιπή παρέα. Καθώς επίσης και στο Βαγγέλη το Σαραντί. Ο Χρήστος Μαυρίδης βλέπω έχει συνδεθεί και ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης. Παιδιά, ελπίζω να είστε καλά και να με βλέπετε όλοι και το live να τρέχει κανονικά. Στο σημερινό μας το βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με το αν και κατά πόσον οφείλεται στο γεγονός της Εκκλησίας, στην ύπαρξη της Εκκλησίας, το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει καταντήσει, χάνω καμιά φορά τα λόγια μου όταν έχω άγχος, και σήμερα έχω, η αλήθεια είναι, άγχος, γιατί πρόκειται για ένα πάρα πολύ μεγάλο, θα έλεγα, βίντεο. Θα αναλύσουμε πάρα πολλά πράγματα. Να φανταστείτε ότι αναγκάστηκα να σημειώσω στο σημειωματάριό μου κάποια πράγματα προκειμένου να μην χάσω τον μπούσουλα, και η αλήθεια είναι ότι θα περιμένω και από εσάς το δικό σας καλησπέρα και στον Κουιουμτζίδη και στον Τηλέμαχο αλλά και στην Τζέννη. Καλησπέρα σε όλους σας, ελπίζω να είστε καλά. Λοιπόν παιδιά, από πού να ξεκινήσει κανείς και πού να τελειώσει? Πρόκειται για ένα πραγματικά πολύ μεγάλο ζήτημα. Ποιος δηλαδή είναι αυτός ο οποίος στην ουσία ευθύνεται για την κατάντια της Ελλάδας? Ποιος είναι αυτός ο οποίος ευθύνεται που βρισκόμαστε σήμερα? Όπως βλέπετε έχω βάλει πάνω και μια ψηφοφορία. Ποιος ευθύνεται περισσότερο για την κατάντια της Ελλάδας? Η Εκκλησία, οι Οθωμανοί, οι Ρωμαίοι ή οι Γαλάτες? Φυσικά, όπως ξέρετε, θα σας πω και εγώ ποιος ευθύνεται πιο πολύ από όλους. Η ερώτηση που έκανα, παιδιά, να ξέρετε, είναι λίγο πονηρή, γιατί είναι συνδυαστική. Βέβαια, εγώ πάντα το κάνω αυτό. Βάζω λίγο μια ψηφοφορία ψιλοπαράξενη και εσείς φυσικά ψηφίζετε, και στο τέλος φυσικά καθόμαστε και το αναλύουμε περισσότερο. Θα αναφερθώ φυσικά σε κάθε έναν από αυτούς, στην Εκκλησία, στους Οθωμανούς, στους Ρωμαίους, καθώς επίσης και στους Γαλάτες. Θα αναφερθώ δηλαδή σε όλους, να δούμε τι ακριβώς θα πούμε. Λοιπόν, αρχικά λοιπόν παιδιά, θα ήθελα να το πάρουμε λίγο πιο έτσι απλά και να σας πω κάτι το οποίο το σκεφτόμουν πριν από λίγο καιρό και το έχω ξαναπεί σε προηγούμενο μου βίντεο, αλλά νομίζω πως εμένα προσωπικά με ξεπερνάει. Λοιπόν, και αυτό δεν είναι άλλο από το γεγονός ότι οι Ρωμαίοι, είτε το θέλουμε είτε όχι, παρέμειναν στην εξουσία και κράτησαν την Ελλάδα υποκατοχή σχεδόν για 1600 χρόνια. Για την ακρίβεια 1599. Δηλαδή από το 146 π.Χ. μέχρι και το 1453 που πήραν ουσιαστικά την πόλη οι Οθωμανοί, ήμασταν σε εισαγωγικά υποκατοχή. Βέβαια από ένα σημείο και μετά είχε αρχίσει να συμβαίνει ένας μικρός, μην φανταστείτε μεγάλος, εξελληνισμός. Αλλά γιατί? Γιατί όλοι του οι κάτοικοι σχεδόν, ή πολύ μεγάλη μέρη των κατοίκων της, ήταν Έλληνες. Εντάξει, και μιλούσαν ελληνικά. Αυτό ήταν ο λόγος. Λατινικά. Ωραία. Αυτό όμως δεν σημαίνει κάτι. Το ότι ήταν ελληνική η γλώσσα δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχε κατοχή. Υπήρχε κατοχή. Απλά από ένα σημείο και μετά έπαψε να είναι έτσι, και στην ουσία οι Έλληνες έγιναν υπήκοοι μιας πολύ μεγάλης αυτοκρατορίας. Εντάξει. Τι μου φταίει ο Αστερίξ, λέει ο Μαμελούκος. Ο Μαμελούκος μου φταίει ο Αστερίξ σε πολλά πράγματα, να ξέρεις. Οι Γαλάτες δεν είναι αυτοί οι αθώοι, ο Αστερίξ και ο Ομπελίξ που βλέπουμε. Τους έβαζα στην κορυφή, αν όχι πάρα πολύ ψηλά. Θα τους πρόσθετα στη λίστα δηλαδή των αυτών που ευθύνονται για την ελληνική κατάντια, διότι έκαναν πάρα πολλά πράγματα οι Γαλάτες στην Ελλάδα. Έβρισκαν ευκαιρία και πραγματικά διέλυαν οτιδήποτε υπήρχε μπροστά τους, και ξέρουμε όλοι ότι δύο πρόσωπα κλειδιά, βέβαια και αργότερα κάποιοι άλλοι, ήταν δύο πρόσωπα κλειδιά τα οποία έπαιξαν πολύ μεγάλο ρόλο σε πολύ μεγάλες σφαγές. Ο Αλάριχος πήρε τους Γαλάτες και κατέβηκε μέχρι την Αθήνα, και νομίζω σταμάτησε στην Αθήνα, όπου και καλά είδε το άγαλμα της Θεάς Αθηνάς, δεν ξέρω τι έγινε, και λέει τρόμαξε και έφυγε πίσω, ενώ είχε κατακτήσει οτιδήποτε υπήρχε στην Ελλάδα στο δικό του πέρασμα.
Ο δε Βουδέρυχος, παιδιά, όπως ξέρετε, ευθύνεται για την σφαγή μαζί με τον Θεοδόσιο, για την τεράστια σφαγή που έγινε στον υπόδρομο της Θεσσαλονίκης, όπου μιλάμε για τον Άγιο Θεοδόσιο. Είστε ευλογημένοι όσοι έχετε το όνομά του και σας λένε Θεοδόσιους. Λοιπόν, όπου μιλάμε για 7 μέχρι 15.000 περίπου θανάτους ανθρώπων, μεταξύ των οποίων υπήρχαν και χριστιανοί, βέβαια δεν ξέρουμε πόσοι ήταν. Σε κάθε όμως περίπτωση μιλάμε για πολύ μεγάλα νούμερα, έτσι. Αυτά όσον αφορά το πρώτο το σκέλος. Για να δω λίγο αν υπάρχουν κάποια σχόλια. Ποιος είναι αυτός ο Ζιρινόφσκι, τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι λέτε. Για κάποιον από COVID λέει ο Ζιρινόφσκι. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, θα το καταλάβω σε λίγο. Κολλάει, μου λέει. Εν τω μεταξύ, μπράβο, σωστά. Ο Γιάννης ο Σπυρίδης λέει και για τον Βρένο, παιδιά. Ο Βρένος ήταν επίσης ένας πάρα πολύ αδίστακτος δολοφόνος. Νομίζω ότι εκτός από τον Αλάριχο, ο δεύτερος ο οποίος είχε προκαλέσει τεράστιες σφαγές στην Ελλάδα ήταν ο Βρένος. Κάποιοι μου λένε πως κολλάει η εικόνα. Δυστυχώς, παιδιά, εδώ που είμαι τώρα δεν υπάρχει δυνατότητα να έχω παραπάνω σύνδεση, οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να κάνετε υπομονή και να δίνετε πιο πολύ βάση στον ήχο, γιατί η αλήθεια είναι πως και εμένα μου βγάζει τώρα ειδοποίηση ότι μου κόβει λίγο τα καρέ από τον υπολογιστή, αλλά σκεφτείτε ότι στριμάρω ήδη στην πιο χαμηλή ποιότητα που υπάρχει, εντάξει. Οπότε θα παρακαλέσω δυστυχώς για την κατανόησή σας. Ας πούμε λοιπόν, παιδιά, από πού να ξεκινήσει βασικά κάποιος και πού να τελειώσει. Καταρχάς, απαγορευόταν, παιδιά, το ελληνίζιν, και όπως βλέπετε στη φιγούρα που σας δείχνω στην οθόνη σας, δεν έχει καμία σχέση, όπως καταλαβαίνετε, αυτή εδώ η φιγούρα με το πρότυπο το οποίο θέλουν αυτοί να ακολουθήσουμε, το οποίο είναι π.χ. αυτό εδώ. Είναι ένα πρότυπο το οποίο, παιδιά, κατά τη δική μου γνώμη, θίγει το θέμα της υπογεννητικότητας. Εντάξει, προκαλεί υπογεννητικότητα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το γουστάρουν και το απολαμβάνουν, ξέρετε, οι εχθροί της Ελλάδας. Ο χριστιανισμός είναι η αιτία, παιδιά, ή μία από τις αιτίες που υπάρχει στην χώρα μας υπογεννητικότητα. Και αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο, διότι από τη στιγμή που πρεσβεύει ότι πρέπει το πνεύμα σου, την ψυχή σου, και ότι το σώμα σου είναι μολυσμένο στην ουσία, και ότι το να έρθεις σε επαφή επίσης είναι κάτι το οποίο θεωρείται κακό, εντάξει, επίσης είναι προβληματικό. Δηλαδή, σκεφτείτε πόσες γυναίκες μοναχές υπάρχουν στην Ελλάδα. Πραγματικά δεν ξέρω πόσες είναι. Νομίζω ότι είναι ένας τεράστιος αριθμός. Βέβαια, εγώ πιστεύω πως πρέπει να είναι πενταψήφιος. Αλλά άλλο πράγμα είναι π.χ. να είναι 10.000 και άλλο πράγμα είναι να είναι 40.000. Διότι σκεφτείτε ότι αν αυτές οι γυναίκες έκαναν όλες από 2 και 3 παιδιά, όχι τώρα μόνο, όλα τα προηγούμενα τα χρόνια, φανταστείτε πόσο πιο περισσότεροι θα ήταν. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, το να γίνουν οι γυναίκες έτσι, να είμαστε ισχυροί, να είμαστε δυνατοί, να είμαστε γυμνασμένοι, να είμαστε μορφωμένοι, και θα μιλήσουμε σε λίγο πώς μπορούν οι Έλληνες να πετύχουν μόνοι τους, χωρίς προπαγάνδες και βλακίες, να πετύχουν οι Έλληνες μια δική τους ευγονική. Θα μιλήσουμε σε λίγο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε και ιδιαίτερα τρελά πράγματα. Άρα λοιπόν, παιδιά, το πρώτο το πράγμα με το οποίο βλάπτει η Εκκλησία, το δόγμα της. Όταν λοιπόν απομακρύνεις τις γυναίκες από την φύση τους, που η φύση της γυναίκας είναι τι? Να διαιωνίσει το είδος. Και από τη στιγμή που και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος, έχω το βιβλίο τώρα μπροστά μου, λέει ότι το να είσαι άτεκνος, το να υπάρχει δηλαδή ατεκνία, ότι θέλεις καν. Λοιπόν, εκεί μιλάμε, παιδιά, όντως για ψυχές οι οποίες επειδή δεν δημιουργούν, δεν λαμβάνουν μέρος στο μεγάλο έργο του Θεού, το οποίο είναι στην ουσία έφτιαξε όλο το σύμπαν, εντάξει, όρισε δυνάμεις, τους πλανήτες φυσικά εννοείται, τις δεύτερες δηλαδή θεότητες μετά από τους ήλιους. Οι ήλιοι είναι οι πρώτες θεότητες, οι δεύτερες θεότητες είναι οι πλανήτες. Λοιπόν,
Και οι τρίτες θεότητες εισαγωγικά είμαστε εμείς οι άνθρωποι, ο Δημιουργός. Σίγουρα δεν είναι ο Θεός των χριστιανών, με το μουσάκι του και με όλα αυτά, έτσι όπως μας τον έχουν παρουσιάσει. Οπότε φεύγει αυτό το κομμάτι. Άρα λοιπόν, εφόσον δεν μπορεί η γυναίκα να τεκνοποιήσει, και μιλάμε για πάρα πολλές γυναίκες, μιλάμε για, σκεφτείτε μόνο ότι αν αυτές οι γυναίκες έκαναν οικογένειες και πολλαπλασιάζονταν, θα είχαμε έναν πολύ μεγαλύτερο αριθμό, για να μην μιλήσουμε για τις εκτρώσεις. Οι εκτρώσεις είναι κάτι το οποίο έρχεται για μένα μετά από την Εκκλησία. Υπάρχουν επίσης πάρα πολλές εκτρώσεις. Εντάξει. 1599 λοιπόν χρόνια, παιδιά, ρωμαϊκής και αργότερα θα έλεγα ρωμαιοκαθολικής, ρωμαιοορθόδοξης, πες το πως θέλετε, κατοχή στην Ελλάδα. Μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια. Τα χρόνια είναι πάρα πολλά. 1599. Καλησπέρα και στην Φιλιό. Λοιπόν, οι εκτρώσεις έχουν σκοτώσει πολλά Ελληνόπουλα, πρέπει να απαγορευτούν, λέει ο Γιάννης ο Σπυρίδης. Φυσικά και πρέπει να απαγορευτούν. Φίλε, όταν λέμε κολλάει, λέει ο Σάββας, κολλάει και κόβεται, και όταν ξεκινάει πάει λίγο πιο μπροστά από αυτά που έλεγες. Δυστυχώς, παιδιά, αυτό δεν μπορώ να το επηρεάσω αυτή τη στιγμή, δυστυχώς. Το μόνο καλή το παρακολουθήσετε αργότερα σε μαγνητοσκόπηση ή να κάνετε λίγη υπομονή, μπας και στρώσει λίγο το live κάποια στιγμή από μόνο του. Λοιπόν, έλεγα λοιπόν, παιδιά, ότι οι Οθωμανοί έμειναν στην Ελλάδα, κράτησαν κράτησαν τους Έλληνες υποκατοχή 368 χρόνια και είναι περίπου οι Ρωμαϊκοί 5 φορές περισσότεροι από τους Οθωμανούς. Και εδώ ακριβώς είναι που έρχεται και το παράδοξο, παιδιά. Ποιο είναι αυτό? Ότι επί Οθωμανικής αυτοκρατορίας συντελέστηκε κάτι το οποίο δεν θέλουν οι ιστορικοί να το παραδεχτούν, αλλά είναι πραγματικότητα και αλήθεια. Και τι είναι αυτό? Είναι ότι επί Οθωμανικής αυτοκρατορίας οι Έλληνες ξαφνικά άρχισαν να αυξάνονται και να πληθαίνουν. Και είναι κάτι το οποίο οι ιστορικοί, φυσικά και εδώ της Ελλάδας, οι Ρωμιοί, δεν θέλουν καθόλου να το παραδέχονται, διότι είναι ξεκάθαρο για ποιο λόγο. Διότι έτσι θα φανεί στην ουσία ότι οι Οθωμανοί διαχειρίστηκαν, προσέξτε τη λέξη που χρησιμοποιώ, διαχειρίστηκαν το έμψυχο δυναμικό που υπήρχε εδώ πιο καλά από ότι οι Ρωμαίοι, πιο καλά από ότι η Εκκλησία. Πες το πως θέλετε. Τότε ήταν οι Δερβίσιδες, ήταν οι Μπεκτασίδες, ήταν πιο απλοί τότε οι Οθωμανοί. Ήταν λίγο πιο ρομαντικοί, ξέρετε, με το Κοράνι. Μετά, όταν ξεκίνησαν οι σταυροφορίες από το 1204 και μετά, άρχισαν και αυτοί λίγο να το χάνουν, αυτό το ρομαντισμό που είχαν. Είχαν τεράστια επιρροή από τους Έλληνες, από τους Έλληνες της Ανατολίας και από τους Έλληνες της Ασίας. Είχαν πολλές επιρροές και από τις αιρέσεις των Έλληνων, είχαν πάρα πολλές επιρροές, τεράστιες επιρροές, οι οποίες σιγά σιγά οι Σουνίτες τις έβγαζαν από τη μέση με το κυριότερο, θα έλεγα, έγκλημα αυτό του Κεμάλ Ατατούρκ. Διότι όλες οι υπόλοιπες ήταν επαναστάσεις, ήταν πόλεμος. Εκεί το καταλαβαίνουμε, ήταν πόλεμος. Επί Κεμάλ έγινε, εντάξει. Οπότε ξεκαθαρίζω λίγο τα πράγματα. Οι Έλληνες επί Οθωμανικής αυτοκρατορίας μπόρεσαν να διαπρέψουν, να πλουτίσουν, να γίνουν καλύτεροι, ισχυρότεροι, πλουσιότεροι, και ήταν ο λόγος που μπόρεσαν και έστρεψαν τα όπλα τους εναντίον των Οθωμανών και φυσικά μπόρεσαν και ανέκτησαν τα χαμένα τους εδάφη. Διότι δεν ήξεραν οι Έλληνες, δεν ήξεραν ότι αυτό που πατούσαν το χώμα το είχαν και πάρα πολλά χρόνια πριν οι δικοί τους οι παππούδες, γιατί ήταν αμόρφωτοι, ήταν αγράμματοι. Είχαν ξεχάσει την ιστορία τους. Έλαντε όμως που κάποια στιγμή ξεκίνησαν να την ξαναμαθαίνουν την ιστορία τους και κατάφεραν να ξεφύγουν από την λέλαπα της Οθωμανικής αυτοκρατορίας και κυριαρχίας. Να δούμε λίγο αν υπάρχουν σχόλια. Για να δω. Όχι, εν τω μεταξύ μέχρι στιγμής η ψηφοφορία λέει 74% ότι ευθύνεται η Εκκλησία για την κατάντια της Ελλάδας, 6% οι Οθωμανοί, 19% οι Ρωμαίοι. Ήδη ξέρετε ότι επί Ρωμαϊκής αυτοκρατορίας έγινε αυτό. Βέβαια, εσείς έχετε μια επιλογή να ψηφίσετε, λογικό, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι αυτός ο συγκερασμός των δύο. Και σας είχα πει την προηγούμενη φορά, στο προηγούμενο βίντεο που έκανα χθες, ότι ναι μεν έφυγαν οι φυσικοί, ναι μεν τελείωσε η φυσική κατοχή,
δηλαδή η υλική κατοχή, έφυγαν δηλαδή οι Ρωμαίοι και έφυγαν και οι Οθωμανοί και εξοβελίστηκαν από εδώ, αλλά δεν έπαψε να υφίσταται μέχρι σήμερα η πνευματική κατοχή. Λοιπόν, Ιερά Εξέταση. Αν πιστεύετε ότι πέθαναν λίγοι άνθρωποι, παιδιά, να ξέρετε πως η Ιερά Εξέταση δεν έγινε μόνο στη Δύση. Η Ιερά Εξέταση έγινε και στην περιοχή της Άσης, όπου κάποιοι μιλάνε για τρελά εκατομμύρια. Δεν ξέρω αν ήταν ο αριθμός των θανατωμένων τόσο μεγάλος, αλλά εγώ πιστεύω ότι ακόμα και εξαψήφιος να ήταν ο αριθμός των ανθρώπων που σφαγιάστηκαν μέσα σε 20 χρόνια εκεί, ως με πρόσχημα φυσικά πολιτικές σκοπιμότητες και καλά εναντίον του αυτοκράτορος, πιστεύω ότι ο αριθμός ο εξαψήφιος των ανθρώπων που πήγαν να σφαγιαστούν, ότι έπαιξε καθοριστικό ρόλο στο να μειωθεί και να απομειωθεί ο ελληνικός πληθυσμός της Ελλάδας αλλά και της Ασίας, γιατί λένε ότι μεταφέρονταν, λέει, εκεί με αλυσίδες και στην ουσία πέθαναν στον δρόμο πολλές φορές αυτοί οι οποίοι μεταφέρονταν εκεί δήθεν με την κατηγορία ότι σχεδίαζαν να ρίξουν τον αυτοκράτορα, και πιο πολλοί, λέει, πέθαναν στον δρόμο από τις κακοχίες και από το βάρος των αλυσίδων. Άρα λοιπόν, τι μας λένε τώρα κάποιοι? Τι να μας λένε τώρα κάποιοι? Βλέπουμε δηλαδή ότι σκότωναν κόσμο και στην ουσία είχαν το άλοθη, όχι απλά είχαν το άλοθη της Εκκλησίας, η Εκκλησία το υποστήριζε αυτό. Ήταν τόσο κοντά στον αυτοκράτορα, ήταν τόσο κοντά στο να επηρεάζουν τον αυτοκράτορα. Στο Game of Thrones που δείχνει εκείνον εκεί τον βλάκα, τον Σπάρο όπως λέγεται, που έχει πάρει τεράστια δύναμη, σιγά σιγά παίρνει τεράστια δύναμη και αρχίζει και γίνεται τόσο ισχυρός που τελικά κάνει κουμάντο μέχρι και την Σέρσεϊ. Ακριβώς το ίδιο έκαναν οι κληρικοί στον Θεοδόσιο, στον Αρκάδιο και σε όλους τους υπόλοιπους που είχαν ακολουθήσει. Γιατί μιλάμε για ποδοσφαιρικές ομάδες στην ουσία. Δεν ξέρω να το κατασπώ. Μιλάμε στην ουσία, οι χριστιανοί τότε ήταν σαν τις ποδοσφαιρικές ομάδες σήμερα. Δηλαδή, αν μια ποδοσφαιρική ομάδα έχει 500.000, 1 εκατομμύριο λαό από πίσω που την σμπρώχνει, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις πολιτικές αποφάσεις χωρίς να τους λάβεις αυτούς όλους υπόψη σου. Είναι τρομερά δύσκολο. Οπότε καταλαβαίνουμε το πόσο ισχυροί ήταν αυτοί οι άνθρωποι και το πόσο κουμάντο στην ουσία μπορούσαν να κάνουν. Εντάξει. Λοιπόν, ένα άλλο στοιχείο, ας αφήσουμε τις κάνουμε άλλο βίντεο για την Σκυθόπολη. Ένα άλλο στοιχείο, παιδιά, ήταν ότι απαγορευόταν το γνωστό Ελληνίζιν. Και όταν λέμε, παιδιά, Ελληνίζιν, θα πρέπει λίγο να διευκρινίσουμε τι ακριβώς είναι το Ελληνίζιν. Το Ελληνίζιν σίγουρα δεν είναι αυτό. Το βγάζουμε από το μυαλό μας. Σίγουρα το Ελληνίζιν δεν είναι αυτό. Το Ελληνίζιν όμως είναι αυτή είναι η εικόνα που θα έπρεπε να έχει ο κάθε μέσος Έλληνας αυτή την εποχή, αν θέλουμε να λεγόμαστε απόγονοι από αυτούς εδώ ή από αυτούς εδώ, εντάξει, που θα σας δείξω τώρα, από αυτόν εδώ π.χ. τον κύριο. Νομίζω πως αν θέλεις να λέγεσαι Έλληνας θα πρέπει να γυμνάζεσαι. Τα πάντα ξεκινάνε από την γυμνάζεσαι, λίγο να τον μεγαλώσω γιατί μου αρέσει και πολύ, είναι και πολύ μάγκας. Λοιπόν, αν θέλεις λοιπόν, παιδιά, να είσαι απόγονος αυτού εδώ, θα πρέπει να γυμνάζεσαι. Και δεν λέμε να σκοτώνεσαι στη γυμναστική όπως έκαναν οι Σπαρτιάτες, αλλά λέμε να γυμνάζεσαι. Έτσι ξεκινάει, έτσι θα ξεκινήσει μάλλον στο μέλλον η δική μας ευγονική σαν χώρα. Γιατί αν δεν κάνουμε ευγονική, πολύ απλά θα γίνουμε κάποια στιγμή μία χάψα, έτσι, ένα φραπ για τους ξένους και θα μας εξαφανίσουν. Ήδη, παιδιά, είμαστε υπό τεράστιο έλεγχο, σε πολύ φευγάτο βαθμό. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, θα είναι τρομερά δύσκολο το να καταντήσουμε κοιλιόδουλοι και πανηλήθιοι. Λοιπόν, το πρώτο λοιπόν πράγμα, παιδιά, είναι η γυμναστική. Όταν λέμε λοιπόν ότι απαγόρεψαν το Ελληνίζιν, απαγόρεψαν και την γυμναστική. Απαγόρεψαν, παιδιά, επίσης οποιαδήποτε μορφή αθλητισμού.
Εντάξει, οτιδήποτε είχε σχέση με αυτό απαγορευόταν. Δεν μπορούσε να το εξασκήσει. Πόσο μάλλον ο γυμνισμός, δεν το συζητάμε αυτό τώρα. Δεν το συζητάμε καν αυτό, έτσι. Που όλοι μας και φυσικά για το ευζήν, αυτό δεν υπήρχε, παιδιά. Έπρεπε να είσαι σκεπασμένος στην ουσία σαν τους Ισλαμιστές που έχουν τις μπουρκες. Πάμε, επόμενο. Τέχνες, παιδιά. Οι τέχνες είχαν εξοφήσει, είχαν εξαφανιστεί. Η μοναδική νομίζω τέχνη που επιτρεπόταν ήταν η τέχνη της δηλαδή, πώς λέγεται αυτό τώρα, η αγιογράφηση. Νομίζω πως ήταν μια τέχνη η οποία μαζί με τα ψηφιδωτά με τους Αγίους είχε ανθίσει, όπως και η ζωγραφική, όλα αυτά δηλαδή ήταν ένα πράγμα. Η γλυπτική, παιδιά, εντάξει, νομίζω πως απευθυνόταν μόνο σε πολύ υψηλά ιστάμενα άτομα και πάλι την είχαν απαγορέψει γιατί θύμιζε φυσικά τους 12 θεϊστές. Η ποίηση, παιδιά, εντάξει, για την ποίηση δεν μπορώ να έχω γνώμη, αλλά πιστεύω ότι και αυτοί, φυσικά ούτε καν να μιλάμε για τους αγώνες που σχεδίαζαν σε θέματα ποίησης, τραγωδίας και κωμωδίας, αυτά όλα τα είχαν εξαφανίσει. Η έκφραση, παιδιά, του μυστικισμού, δηλαδή τι είναι αυτό? Έζησε μια εμπειρία ο Γιάννης Παράξενη και θέλει να τη μοιραστεί με τον Κώστα τον Μαργαρίτη, με την Τζέννη τη Σταθολοπούλου, με την Γεωργία την Ακοπούλου, για πράγματα τα οποία έζησες ως ψυχή, αλλά έπρεπε έτσι να τα εμφανίσεις που να τιμάνε τον Χριστό και την Παναγία, δηλαδή να μην ξεφύγεις από τα στενά όρια της ορθόδοξης έκφρασης. Έπρεπε δηλαδή την εμπειρία που έζησες να την κάνεις να είναι συνυφασμένη με την Αγία Τριάδα, με κάποιον Άγιο. Δεν σου επιτρεπόταν λοιπόν να μιλήσεις ανοιχτά για μια παράξενη εμπειρία, για κάτι το οποίο ας πούμε σου έτυχε π.χ. συγχρονικότητα, αυτό που λέμε σήμερα. Σκέφτηκα κάτι και μετά από λίγο έγινε, ή το είδα στον ύπνο μου και μετά έγινε, ή είδα αυτό στον ύπνο μου και μου έγινε. Λοιπόν, αυτό το είχαν απαγορέψει, παιδιά. Δηλαδή, οτιδήποτε είχε σχέση με τον μυστικισμό, υπήρχε πραγματικά μία μαύρη κουρτίνα. Black curtain, εντάξει. Αιρέσεις, παιδιά. Τις αιρέσεις τις είχαν εξαφανίσει. Αριανισμούς, μανιχαϊστές και ένα σωρό άλλες, κόπτες, μόπτες, τους πήγαιναν πάρα πολύ κόντρα, τους εξαφάνιζαν δηλαδή στην ουσία. Ούτε αυτό το επέτρεπαν, ειδικά ο Θεοδόσιος, αυτός ο μέγας σφαγέας αυτοκράτορας, αυτός ήταν από τους πρώτους ο οποίος απαγόρεψε τις αιρέσεις. Τα έθιμα, παιδιά, εδώ είναι μια έκπληξη. Τα έθιμα, τα καρναβάλια και οι χοροί και η μουσική, παρόλο που τα κυνήγησαν με τεράστια μανία, δεν μπόρεσαν να τα εξαφανίσουν από τη χώρα μας. Εδώ είναι που λίγο χαμηλάω τώρα, όπως με βλέπετε, γιατί θυμάμαι μέχρι πριν από λίγα χρόνια διάβαζα στο Δαυλό, υπήρχε μία Δόμνα Σαμίου, τη λέγανε, νομίζω τραγουδούσε παραδοσιακά, δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά της, νομίζω τη λέγανε Δόμνα Σαμίου, την οποία την είχαν αφορήσει, ξέρετε, διότι τραγουδούσε παραδοσιακά τραγούδια και δεν τους άρεσε καθόλου αυτό το πράγμα. Τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ άμα ήταν όντως αυτή, αλλά στα έθιμα, με τα καρναβάλια, με τους χορούς, με όλα αυτά, τα Διονυσία, δηλαδή πιο πολύ επέζησε. Και εγώ πιστεύω ότι αυτό με τις μάσκες, με τους χορούς, με τα καρναβάλια, όλα αυτά τα παράξενα έθιμα, εγώ τα θεωρώ πραγματικά πανέμορφα. Θεωρώ ότι δείχνουν και την άλλη πλευρά του ανθρώπου, η οποία είμαστε τι? Είμαστε μισά ζώα, εντάξει, ημιάγριοι. Όσοι λένε ότι είμαστε καθαρό πνεύμα μόνο και καθαρή ψυχή, μάλλον δεν έχουν διαβάσει καθόλου Ερμή Τρισμέγιστο, οπότε δεν υπάρχει μόνο η απολώνια πλευρά, η οποία με τον ενίοχο ελέγχει το άλογο μέρος της ψυχής. Υπάρχει και το ζωώδες κομμάτι του ανθρώπου, το οποίο έλκεται από αυτά τα πράγματα, έλκεται από τον χορό, από τη σωματική, οποία θέλησαν αυτοί όλοι να τα εξαφανίσουν για τους δικούς τους λόγους. Πάμε να δούμε λίγο, παιδιά, αν υπάρχουν σχόλια. Για να δω. Δέστε λίγο τι λέει ο Μουράτ. Εμείς οι Τούρκοι είμαστε δεμένοι μεταξύ μας. Άμα φωνάξω άτομα θα έρθουν να με στηρίξουν. Αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Εγώ λέω με μίσος. Ζήτω ο πόντος. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, είναι αυτό ακριβώς που λέει και ο Μουράτ, και θα το πούμε σε λίγο αυτό για την Τουρκία, θα το αναλύσουμε λιγάκι. Εγώ το έχω ζήσει, παιδιά, αυτό που λέει ο Μουράτ στην Γερμανία, ξέρετε.
Όντως ισχύει. Είχες πρόβλημα με έναν Έλληνα, με έναν Σέρβο, με έναν Ρώσο? Έλεγε π.χ. το Τουρκάκι, Μουράτ. Και έρχονταν. Και όχι μόνο αυτό, εμένα μου έχει τύχει και Τούρκος να με στηρίξει σε καυγά. Δηλαδή πήγαμε να φάμε ξύλο, ήμασταν στην ουσία 2-3 Ελληνάκια, πήγαμε να φάμε ξύλο από κάτι άσχετους και μιλάμε για 10, 20, 30 άτομα πήγαν να πέσουν πάνω μας. Και τι έγινε? Ένας Τούρκος που με ήξερε καθάρισε ώστε να μην φάμε ξύλο, όχι εξαιτίας μου, εξαιτίας ενός άλλου φίλου μου. Λοιπόν, καθάρισε ώστε να μην φάμε ξύλο. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι οι Οθωμανοί έχουν από πάντα μια διαφορετική νοοτροπία. Είναι πιο ενωτική, είναι πιο ενωμένη. Σε άτομα του Σόρα, άρθρο 120 του Συντάγματος, χριστιανοί Ορθόδοξοι, Καθολικοί. Έχει στην Ελλάδα ό,τι θέλεις και αίρεσεις και τα πάντα. Και είναι κρίμα που όλοι αυτοί συσπυρώνονται γύρω από μία και μόνο ιδέα. Πολύ κακό. Λοιπόν, επόμενο. Να κάνουμε διαφωνή, λέει ο Μαργαρίτης, διαφωνώ. Απλά θεωρώ ότι είναι πιο σημαντικό να γίνουμε ένα σαν Έλληνες και όχι να τρώμε ένα στον άλλον. Αυτό δεν πρόκειται ποτέ να γίνει, Κώστα. Δεν πρόκειται ποτέ να γίνει αυτό. Λοιπόν, ναι, εσείς, καλησπέρα. Είμαστε χαϊβάνια και κάνουμε τους έξυπνους. Ακριβώς έτσι είναι, δυστυχώς. Εκεί αλλιώς θα εξαφανιστούμε. Λοιπόν, καλησπέρα και στην CK. Καλησπέρα. Λοιπόν, πρέπει να αλλάξουμε το τσιπάκι του μυαλού μας και να γυμναζόμαστε να κάνουμε και πολεμικές τέχνες. Νομίζω, παιδιά, ότι το έχετε καταλάβει λίγο πολύ το μηνύματάκι που θέλω να στείλω, ότι αν δεν γυμνάζεσαι δεν μπορείς να καταφέρεις τίποτα. Πρώτο λοιπόν κομμάτι, γυμναστική. Δεύτερο κομμάτι, αναφερθήκαμε, παιδιά, σε όλα αυτά τα οποία κυνήγησαν οι χριστιανοί. Εντάξει, τέχνες, ποίηση, μουσική, καρναβάλια, το καθεξής, τα οποία με τα βίας επέζησαν. Πάμε λοιπόν, παιδιά. Ευτυχώς που στην Ελλάδα επιτρέπεται, στην Ελλάδα πλέον η μόρφωση. Και λέω πλέον διότι παλιά δεν επιτρεπόταν. Τώρα λοιπόν, υπό το βάρος της νέας τάξης πραγμάτων, επιτρέπεται στην Ελλάδα να μορφώνεσαι και μάλιστα το κρίνουν πάρα πολύ αναγκαίο το να μορφώνεσαι. Το κρίνουν πολύ σημαντικό κάποιοι, ακόμα και αυτή της Εκκλησίας, ευτυχώς, για να μην πούμε για τα μαθηματικά, την αστρονομία, την γεωμετρία, που στην ουσία είχαν νεκρωθεί στο Βυζάντιο, από την εποχή δηλαδή που τις μεταλαμπάδευσαν και τις άφησαν οι αρχαίοι Έλληνες στα χέρια τους, έμειναν εκεί έρμεες. Δεν προχώρησαν καθόλου. Επίσης, παιδιά, να σας πω κάτι ακόμα το οποίο όντως με προβληματίζει. Ο πόλεμος της Ρωσίας με την Ουκρανία, λες και έχει κάτι αυτή η ορθόδοξη πίστη. Ρώσοι με Ουκρανούς, παιδιά, δύο ορθόδοξοι λαοί, αλληλοσφάζονται μεταξύ τους. Πιο πολύ φυσικά, εδώ δεν θα πω τώρα ποιος ευθύνεται σε την παρούσα φάση. Βλέπουμε ότι αρχίζει και σκληραίνει το πράγμα και με τους Αζόφ και με τους Ρουσίκ. Οι Ρουσίκ είναι οι Ναζί από τη Ρωσία. Άλλο και αυτό, τώρα τους βγάλανε. Λοιπόν, βλέπουμε τι έγινε και στην Μπούχα. Λένε κάποιοι για σφαγές, άλλοι τις απορρίπτουν. Χαμός. Οπότε όσο περνάει ο πόλεμος, σκληραίνουν όλες οι χώρες που εμπλέκονται τη στάση τους. Και εσείς μετά πείτε μου, πού είναι αυτός ο Άγιος Παΐσιος από τα Φάρασα, που έριξε και η Εκκλησία πάρα πολύ χρήμα, όπως και το The Man of God, έχω σημειώσει εδώ πέρα με τον Άγιο Νεκτάριο. Βλέπετε, όταν καταλαβαίνει η Εκκλησία ότι κατρακυλάει πλέον και ότι δεν υπάρχει άλλη λύτρωση, κάνει αυτό που κάνουν και οι Αμερικάνοι, δηλαδή στρέφεται στο Hollywood. Έτσι, θα χρησιμοποιήσουν δηλαδή πάση θυσία οτιδήποτε έχουν στη διάθεσή τους, από βιβλία, από κράχτες, από τηλεοπτικές σειρές, από ταινίες, για να κράξουν προς τον κόσμο και να τον καλέσουν προς το μέρος τους. Αυτό κάνουν και φυσικά ξέρετε ότι εκεί πέφτει πάρα πολύ χρήμα. Οι παραγωγοί παίρνουν πολλά λεφτά, όπως και οι ηθοποιοί και όλοι αυτοί. Οπότε βλέπουμε ότι έχουν αυτές τις υπερπετυχημένες τηλεοπτικές σειρές και κάτσε εσύ, Γιαννάκη, με την θετική ντοπαμίνη να προσπαθείς να κάνεις στον κόσμο πόσο ηλίθιο να πιστεύεις σε κάτι το οποίο στην ουσία δεν υπάρχει. Στο έχουν περάσει ότι υπάρχει, αλλά ο κάθε μορφωμένος και νοήμων άνθρωπος αντιλαμβάνεται ότι αυτό δεν υπάρχει. Εντάξει, διότι είναι απλά μέσα στη φαντασία του καθενός. Για να δω λίγο αν υπάρχουν σχόλια.
Οι Ινδοί, οι Φιλιππινέζοι και οι Ινδονήσιοι, λέει ο Κώστας, είναι επίσης πάρα πολύ ενωμένοι. Είναι όντως, παιδιά, εμείς είμαστε μόνο σκορποχώροι. Όλοι οι Ασιάτες έχουν την ίδια νοοτροπία, λέει, να στηρίζουν ο ένας τον άλλον, γιατί πολύ απλά δεν έχουν ανεπτυγμένο το αίσθημα της ατομικότητας. Ειδικά οι Ινδοί μόνοι τους πράξους. Σκέψου λοιπόν ότι οι Εβραίοι και οι Έλληνες που έχουν πολύ αυξημένη ατομικότητα ως πράξους, είναι σε επίπεδο συλλογικότητας τελευταίοι. Και εκεί δυστυχώς είμαστε εμείς μετά που είμαστε για τον. Λοιπόν, είναι στους ιερείς, παιδιά, το πόσο χοντροί και κοιλιόδουλοι έχουν καταντήσει. Δεν χρειάζεται να δείξουμε φωτογραφίες. Είναι πραγματικά να απορεί κανείς. Σπάνια βλέπεις την εικόνα του παππούλη, ο οποίος είναι με το μουσι του και έτσι, και είναι 70 χρονών και είναι στεγνός και αδύνατος. Και βλέπουμε, έχετε την εικόνα πως είναι, έτσι. Εμένα προσωπικά αυτό μου τη δίνει, διότι δείχνει στην ουσία κοιλιοδουλία, και αυτή η χοντράδα επίσης μου τη δίνει, δεν μπορώ να τους βλέπω έτσι. Επίσης δεν μου αρέσει και η άλλη η εικόνα με κάποιους μοναχούς και κάποιους καλόγερους οι οποίοι είναι πετσί και κοκαλοκυριολεκτικά. Σκεφτείτε ότι αν θα γίνει ένας πόλεμος δεν θα μπορέσουν καν να υπερασπιστούν τη χώρα μας, και εδώ ακριβώς είναι που υπησέρχεται και η λογική και λέει ότι το Βυζάντιο, ένας από τους λόγους που κατέρευσε δεν ήταν μόνο οι σταυροφορίες που είχαν προηγηθεί, ήταν επίσης ότι ουσιαστικά δεν υπήρχε μάχημος ελληνικός στρατός ή ρωμαϊκός ή ελληνορωμαϊκός στρατός, διότι καλόγεροι και οι ασκητές που υπήρχαν υπολογίζονται σε πενταψήφιο μέχρι και εξαψήφιο νούμερο σε όλη την επικράτεια, της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, με εκατοντάδες χιλιάδες μονές, μοναστήρια, άντρες και γυναίκες, και μάλιστα σε όλη την επικράτεια. Και μάλιστα ένας μοναχός σώθηκε, μία δήλωση την οποία σώθηκε, ένα κοπτικό αντίγραφο είναι στην ουσία, αναφέρει ότι έχω στην διάθεση και στην κατοχή μου πάνω από 20.000 μοναχούς. Αν κουφαθήκατε, εγώ κουφάθηκα την πρώτη φορά που το άκουσα. Αυτή ήταν η δήλωση που είχε κάνει. Έχω στην διάθεσή μου πάνω από 20.000 μοναχούς. Μιλάμε για την ελληνιστική περίοδο. Όχι. Ήταν, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, αυτός πρέπει να αναφερόταν γύρω στο 400 με 500. Πρόκειται για ένα κομμάτι το οποίο σώθηκε στην γλώσσα που έχουν οι κόπτες. Ωραία. Και έκανε αυτήν την μικρή αναφορά. 20.000 στην Αίγυπτο. Δεν θυμάμαι σε ποια πόλη ήταν πάντως, δεν ήταν πάντως ούτε στην Αλεξανδρία ούτε στο Κάιρο. Ήταν σε μια άλλη πόλη, την οποία δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. 20.000 παιδιά, μόνο εκεί. Άρα φαντάζεστε γιατί μεγάλο μιλάμε, όχι μόνο στην Κωνσταντινούπολη. Εντάξει, εκεί έγινε η τελική μάχη. Εκεί έγινε η τελική μάχη. Έτσι έπεσε ο ελληνισμός. Έτσι έπεσε η Ασία, η δική μας Ασία, η μικρά Ασία. Έτσι έπεσε, από τη θρησκεία έπεσε. Λοιπόν, διότι όταν οι Σελτζούκοι αλλά και αργότερα οι Οθωμανοί έκαναν τις επιθέσεις τους, εμείς δεν είχαμε στρατό στην ουσία. Είχαμε διάφορους μισθοφόρους, υπήρχαν στρατιώτες Έλληνες. Οι πιο πολλοί είχαν γίνει στρατιώτες τότε του Θεού. Ωραία. Και αυτό το χάρηκαν οι Οθωμανοί. Ήταν λες και τους το έδωσε στο πιάτο. Πραγματικά τους έδωσε στη νίκη στο πιάτο. Για αυτούς, όπως και σήμερα, το να είμαστε έτσι είναι ό,τι καλύτερο. Το να έχουμε δηλαδή μοναχούς, μοναχές, ητοπάθεια, διάφορες γυναίκες οι οποίες δεν παντρεύονται ή και άντρες, λοιπόν, και άτομα τα οποία έχουν τύψεις, φόβο να κάνουν οικογένεια και οτιδήποτε άλλο, για αυτούς είναι νίκη. Για αυτούς είναι πανηγυρισμός. Ενώ αυτοί μπορείς να έχεις μέχρι και 4 γυναίκες. Ωραία. Αυτή είναι η διαφορά τους. Έτσι επικράτησαν. Έτσι αυξήθηκαν. Έτσι απορρόφησαν τους Έλληνες, τους εξισλάμισαν και τώρα έχουν γίνει 85 εκατομμύρια. Πάτησαν εκεί πάνω. Εμείς λοιπόν δεν είχαμε κάπου να πατήσουμε και στην ουσία μας φάγανε λάχανο. Και δεν καταλάβαμε καν πότε ήρθε η καταστροφή μας. Time out, παιδιά.
αυτή τη στιγμή. Να δω λίγο αν υπάρχουν κάποια σχόλια και να σας υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν με βλέπετε πρώτη φορά. Κρίστεκ, η εκκλησία είναι αυτή που ευθύνεται για αυτό το χάλι και ειδικά ό,τι έχει να κάνει με τον χριστιανισμό. Πρώτη φορά που βλέπω αυτό το άτομο στο κανάλι, να σε καλά, πολύ ωραίο το σχόλιο. Στο μεταξύ περιμένουν ακόμη να τους δώσουν οι Ρώσοι την Κωνσταντινούπολη, λες και τους τη χρωστάνε από κάπου, λέει η Αναστασία. Ακριβώς Αναστασία, νομίζω πως αυτό το έλεγα και χθες στο live, ότι αρχικά οι Ορθόδοξοι χαρήκαν, οι Ορθόδοξοι εδώ, αλλά από την άλλη, ρε εσείς, τώρα σοβαρά, τι χαρά ήταν αυτή που κάνανε οι χριστιανοί. Χαρήκανε διότι ο Πούτιν θα τους έδινε την Κωνσταντινούπολη. Αλήθεια τώρα. Αν το πιστεύετε αυτό, μάλλον δεν ξέρετε ούτε τον Πούτιν τόσο καλά, ούτε και τους Ρώσους. Γιατί οι Ρώσοι έχουν ένα πράγμα, παιδιά, που θα έπρεπε να δεν το ξέρετε. Το ξέρω όμως εγώ, επειδή έχω πάρα πολλούς φίλους που ζουν στη Ρωσία και μου τα λένε. Δεν χαρίζουν τίποτα σε κανέναν οι Ρώσοι. Αυτό θα πάρετε κοινώς. Αυτό. Μόνο αυτό θα πάρετε. Δεν θα πάρετε τίποτα άλλο. Οι Ρώσοι είναι τέτοια σκυλιά του πολέμου που δεν χαρίζουν και δεν δίνουν τίποτα σε κανέναν. Αν νομίζουν κάποιοι ότι θα πάρουμε ποτέ πίσω την πόλη. Γιατί όμως το λέω αυτό? Διότι αν θα την παίρνανε, πρωτίστως θα την κρατούσαν για τον εαυτό τους. Και δεύτερον, δεν θα την πάρουν. Αφήστε που έχει πέσει έξω άπειρες φορές ο Παΐσιος που έλεγε ότι θα πάρουν την πόλη. Αρχές του 2000 έλεγε, μέχρι το 2010 θα έχει τελειώσει το παραμύθι. Το είπα και χθες στο live. Μέχρι το 2010 το 1/3 θα έχει βαπτιστεί χριστιανοί, το 1/3 θα έχει σφαγή. Πόσο μίσος με την... Αυτό δεν θα πάμε ποτέ μπροστά. Γιατί μονίμως τους ξένους τους προσκυνάμε και κάποιους μπούφους σαν και εμένα που ξεσκίζονται να μιλάνε για το καλό σας, τους παίρνετε και τους βλέπετε με μισό μάτι. Εσείς φταίτε που η Ελλάδα έχει γίνει έτσι και η Ελλάδα θα κατραγυλήσει κι άλλο και θα χυθεί κι άλλο αίμα αν δεν ξυπνήσετε. Ντουβάρια, η γνώμη μου. Αν οι Έλληνες δεν ξεσηκωθούν, δεν βγουν από τα σπίτια, δεν γυμνάζονται, δεν διαβάζουν μέρα νύχτα, να γίνουν πιο έξυπνοι, πιο ευφυείς, πιο εύστροφοι και πιο γυμνασμένοι, θα πάρουν αυτό. Εντάξει, από τους Ρώσους ειδικά θα το πάρουν με πολλούς διαφορετικούς τρόπους αυτό. Να το ξέρετε αυτό, το μόνο σίγουρο. Από τους Ρώσους που θα πάρεις εσύ την πόλη, κοιμισμένη. Περιμένεις να σου δώσουν οι Ρώσοι την πόλη. Λοιπόν, δεν υπάρχει. Λοιπόν, εγώ λέω να μην πραγματικά μην μας πάρουν κανένα τέτοιο, κανένα νησί. Παιδιά, εγώ δυστυχώς δεν ξέρω τι φταίει, τι δεν φταίει. Δεν μπορώ να το επηρεάσω. Ο Βαγγέλης λέει, φίλε Γιάννη, προσωπικά μου δίνεις δύναμη με το θάρρος της γνώμης σου, με το να λες την αλήθεια. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι δεν γεννάμε πολλά παιδιά. Ενώ ο Μουράτ λέει, κανένας δεν χαρίζει τίποτα. Ο καθένας την τσέπη του κοιτάει. Εδώ πρέπει να ελευθερώσουν την Ελλάδα. Ποια πόλη, λέει, δεν είμαστε άξιοι. Οπότε, στην ουσία, ποια πόλη και ποια τέτοια. Κολλάει δυστυχώς και εικόνα και ήχος, λέει, παιδιά, ο Κανακάρης. Δυστυχώς, παιδιά, εγώ σας είπα ότι προσπάθησα πάρα πολλές φορές αυτό να το βελτιώσω, αλλά καμιά φορά μπορεί να φταίει και το δικό μου το stream, αλλά και το δικό σας. Ελπίζω να μπορέσω να συνεννοηθώ κάποια στιγμή εδώ πέρα με την τοπική γραμμή και να μου δώσουν κάτι καλύτερο. Διότι προς το παρόν αυτό μου δίνουν μόνο. Τι να τους κάνω και αυτούς. Λοιπόν, επόμενο, παιδιά. Επόμενο. Φόροι. Οι φόροι που... να δω λίγο τι λέει ο Κώστας. Ρε εσείς είμαστε επίσημα εχθροί τους. Οι Τούρκοι δεν είναι όμως εχθροί τους. Αυτό δεν το έχουν καταλάβει, λοιπόν, Κώστα, κάποιοι. Είναι εχθροί τους. Και οι Τούρκοι δεν είναι εχθροί ούτε της Αμερικής πλέον, ούτε της Ασίας, οποιαδήποτε χώρα, Πακιστάν, φιλαράκια, Λιβύη, φιλαράκια, ούτε της Ουκρανίας, ούτε της Ρωσίας. Πώς τα κατάφεραν, λοιπόν? Ούτε της Γερμανίας. Οι Τούρκοι τα έχουν καλά με όλους. Εμείς όμως με τους ενδολοδόχους μας να έχουμε απέναντί μας πλέον τους Ρώσους. Εντάξει. Διότι καλός ή κακός, παιδιά, έπρεπε να πάρουμε μια απόφαση. Λοιπόν, επόμενο, παιδιά, με τη φορολογία της Εκκλησίας τι συμβαίνει? Ανεξέλεγκτη η Εκκλησία στη φορολογία και δεν είναι τυχαίο ότι δεν μπαίνουν πολλά άτομα να δουν αυτά τα βίντεο, παιδιά, για τα οποία μιλάμε για πάρα πολύ σοβαρά θέματα, διότι όλες αυτές τις μέρες, πιστέψτε με, έχουν πάθει
πλήση εγκεφάλου ξανά με τα Φάρασα και τον ουρανό. Από τα Φάρασα στον ουρανό. Έχουν πάθει πάλι πλήση εγκεφάλου. Έτσι είναι όλοι στις οθόνες. Λοιπόν, το ξαναλέω, όσες προσπάθειες και να κάνουμε, αυτοί βρίσκουν τον τρόπο πάντα. Πάντα. Η προπαγάνδα είναι το πιο ισχυρό τους όπλο και πατάνε πάνω στην εικόνα για να σας δουλέψουν. Επόμενο, παιδιά, ανεβοκατεβάζουν κυβέρνηση. Το είχαμε πει αυτό, μέχρι και ο Τσίπρας πήγε στο Άγιο Όρος. Άμα δεν έπαιρνε από εκεί το χρήσμα, δεν υπήρχε περίπτωση ποτέ στη ζωή του να γίνει πρωθυπουργός. Επόμενο, τα έσοδα της Εκκλησίας, παιδιά. Άλλος λέει τα έσοδα της Εκκλησίας ετησίως. Άλλος λέει δισεκατομμύρια, άλλος λέει 9ψήφια, άλλος λέει και 8ψήφια νούμερα. Μιλάμε για τία. Επόμενο, παιδιά, η μισθή της Εκκλησίας είναι στην ουσία για μένα πεταμένα λεφτά τα οποία φεύγουν από το κρατικό ταμείο και φεύγουν σε μια υπηρεσία η οποία για μένα είναι άχρηστη και αχρίαστη και τα δύο. Ο Δαυλός κάποια στιγμή είχε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο άρθρο και είχε μιλήσει για 250 με 500 εκατομμύρια μισθούς. Μόνο μισθούς. Μόνο 250 με 500 εκατομμύρια μισθή. Μόνο. Δεν θυμάμαι αν ήταν τον μήνα ή το έτος, το χρόνο. Λοιπόν, επιφυλάσσομαι για να μην λέτε ότι τα ξέρω όλα. Ήτανε ή το μήνα ή το χρόνο. 250 με 500 εκατομμύρια. Επίσης, αν βάλουμε σε αυτά τις διάφορες επιχορηγήσεις οι οποίες γίνονται για αναστηλώσεις και για εκκλησίες και όλα αυτά, το ποσό ξεφεύγει. Ένα άλλο άρθρο που διάβασα μόλις τώρα πριν από λίγο είναι ότι στην ουσία χάρισμα, διαβάζω το άρθρο, χάρισμα στην εκκλησία και τα έσοδα από τους ναούς και των νεκροταφείων, σφοδρή αντίδραση λέει της ΚΕΔΕ. Εκτικά αναφέρεται ότι ο Δήμος Αθηναίων χάνει το χρόνο 670.000 ευρώ, ο Δήμος Θεσσαλονίκης 500 με 600 χιλιάρικα, ο Δήμος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένη 30.000 ευρώ το χρόνο. Φανταστείτε λοιπόν πόσους δήμους έχει η Ελλάδα, ήδη είμαστε στο 1,5 εκατομμύριο περίπου 1.200. Φανταστείτε λοιπόν από αυτά τα έσοδα όλα φεύγουν και πάνε στην εκκλησία. Μιλάμε για περίπου 50 με 100 εκατομμύρια. 50 με 100 εκατομμύρια, τα οποία δεν φεύγουν ούτε στην τσέπη του Γιάννη, ούτε του Κώστα, ούτε του Παύλου και φεύγουν απευθείας στις τσέπες της εκκλησίας. Πόσο φαγοπότη πέφτει εκεί πέρα. Με μία απλή έτσι μαθηματική θα έλεγα πρόσθεση, αυτά που σας ανέφερα πριν από λίγο, μισθή εκκλησίας, φορολογία, το ότι γλιτώνουμε την φορολογία, τα έσοδα από δωρεές και το καθεξής, φοραπαλλαγές κεριά και όλα αυτά και οι επιχορηγήσεις, πρέπει να φτάνουμε γύρω δισεκατομμύρια περίπου το χρόνο. 1 με 3 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Ίσως είναι και παραπάνω. Ίσως να φτάνει και τα 5 δισεκατομμύρια. Και σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό δηλαδή. Σημαίνει ότι αν σε ένα χρόνο μιλάμε για 5 περίπου δισεκατομμύρια, σε περίπου 50 χρόνια μιλάμε για 250 δισεκατομμύρια. Άρα μια μεγάλη τρύπα η οποία καλύπτει σχεδόν το σύνολο του χρέους της Ελλάδας. Άλλος μύθος, παιδιά, μεγάλος είναι το κρυφό σχολείο. Οι Τούρκοι, εγώ διάβασα ότι επέτρεπαν κανονικότατα τη λειτουργία των σχολείων. Δεν είχαν φώνονται οι Γκιαούριδες, οι Έλληνες δηλαδή. Άρα, τι να λέμε τώρα, μύθος κρυφού σχολείου είναι μια ζωγραφιά στην ουσία, η οποία υπάρχει κάποια στιγμή στο δημοτικό και μας την δείχνουνε, η οποία ζωγραφιά αυτή είναι επίσης, δεν υπήρξε ποτέ αυτό το πράγμα. Ποτέ. Το κρυφό σχολείο. Πολύ απλά διότι υπήρχαν ανοιχτά και φανερά σχολιά επί τουρκοκρατίας. Λοιπόν, για να δούμε αν υπάρχει κάποιο άλλο. Ρε, όταν μιλάει το συμφέρον μιας χώρας, ποια θρησκεία, λέει ο Κώστας, όλοι μπορεί να είναι σύμμαχοι και όλοι εχθροί. Η Τουρκία δεν κινδυνεύει από τη Ρωσία, η Ελλάδα κινδυνεύει πολύ περισσότερο από τη Ρωσία, οπότε καθίστε μην μας κάνουν εμάς δώρο στους Τούρκους που περιμένουν οι χριστιανοί την πόλη. Ακριβώς έτσι είναι, παιδιά. Θα πρέπει πάρα πολύ να προσέξουν οι Έλληνες την διπλωματία τους το επόμενο διάστημα.
Λοιπόν, ενώ ο Κρίστεκ λέει, πολύ ωραίο σχόλιο, ο Παΐσιος έχει αποδειχτεί ο μεγαλύτερος τρόλ σε όλα όσα έχει πει μέχρι τώρα, προφητείες, δήθεν και καλά. Λίγο μυαλό να έχει κάποιος, μπορεί να το διαπιστώσει από μόνος του. Λοιπόν, συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, επόμενο παιδιά θέμα το οποίο θα ήθελα να θίξω, εκτός από το κρυφό το σχολείο, λοιπόν, είναι οι άρχες και οι κληρικοί. Αυτά τώρα παιδιά σήμερα σας τα λέω όλα έτσι μία εντάχει, αλλά να είστε σίγουροι πως θα γίνουν βίντεο στο μέλλον. Προνόμια πατριαρχών και κληρικών επί τουρκοκρατίας ήταν πραγματικά τραγικό. Το λαμβάνουν σχεδόν τα ίδια προνόμια με υψηλούς αξιωματούχους της υψηλής πύλης αλλά και αξιωματούχους του Μωάμεθ. Άρα λοιπόν τους είχε τεράστια εμπιστοσύνη ο Μωάμεθ, ο πορθητής, και είχε ήδη παραχωρήσει πολλά προνόμια στον τότε πατριάρχη, ξεχνάω το όνομά του, Σχολάριος νομίζω, Γενάδιος Σχολάριος. Λοιπόν, για να μπορέσει στην ουσία να του εμπιστευτεί το πίμνιό του, εντάξει, οπότε άλλη μια μαύρη σελίδα, θα την αναλύσουμε στο μέλλον. Κάτι άλλο παιδιά που με Βούλγαροι, οι ομόδοξοι με τους Έλληνες, οι οποίοι ξέρετε παίζανε με τα κεφάλια των δραμηνών ποδόσφαιρο στην πλατεία όταν μας είχαν κατακτήσει, και εμένα προσωπικά όταν ακούω τη λέξη Βούλγαρος σε σχέση με την λέξη Τούρκος, πιο πολύ μου σηκώνει τρίχα στο κεφάλι, πιο πολύ βιδώνω. Οι Βούλγαροι λοιπόν παιδιά είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τις μεγαλύτερες και μαζικότερες σφαγές στην Ελλάδα, και μάλιστα σε κάποιο μελλοντικό βίντεο θα μιλήσουμε για την σφαγή της Ανατολικής Μακεδονίας που έκαναν οι Βούλγαροι, δεν το έχω ξεχάσει ακόμα. Τώρα, να σας πω παιδιά κάτι ακόμα το οποίο, αυτά όσον αφορά την Εκκλησία, εντάξει, γιατί μιλάμε για Εκκλησία και η Εκκλησία υποτίθεται πως πιάνει όλους τους όρους, είναι ενωμένη υπό την Αγία Σκέπη του Θεού. Λοιπόν, τι σχέσεις παιδιά θα είχαμε σήμερα με τους Τούρκους αν δεν υπήρχαν οι αβραμικές θρησκείες, είναι κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει σε μελλοντικό βίντεο, διότι εμένα προσωπικά με προβληματίζει πάρα πολύ. Τι σχέση θα είχαν οι Έλληνες με τους Τούρκους αν δεν υπήρχαν εκεί οι μουσουλμάνοι και εδώ οι χριστιανοί Ορθόδοξοι, πόσο πιο διαφορετικές οι προσεγγίσεις θα ήταν μεταξύ δύο λαών. Επίσης παιδιά θα ήθελα να αναφέρω είναι οι γεωγραφικές και γεωπολιτικές σκοπιμότητες που εξυπηρετούνται μέσω της θρησκείας, και φυσικά σε αυτήν την περίπτωση είναι εις βάρος μας. Κάποιοι από την Εκκλησία έχουν προσπαθήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό φυσικά να διασώσουν το πίμνιο σε πολλές περιοχές, αλλά μόνο για να διασώσουν το πίμνιο, όχι γιατί είναι Έλληνες, επειδή είναι Ορθόδοξοι. Αλβανία, Ουκρανία, Ρωσία, άλλες περιοχές, έτσι τα ξέρετε πολύ καλά εσείς. Λοιπόν, και εδώ ακριβώς είναι που εξυπηρετούνται πολλές γεωγραφικές και γεωπολιτικές σκοπιμότητες, διότι κρατώντας τους Έλληνες soft, αδύναμους, αγύμναστους και χωρίς ακονισμένα μυαλά, είναι πάρα πολύ εύκολο να κατακτηθούν. Άρα λοιπόν εσείς πρέπει να κάνετε ακριβώς το αντίθετο από αυτό το οποίο θέλουν αυτοί. Το οποίο είναι να διαβάζετε, να ενημερώνεστε, να έχετε άποψη και γνώμη για τα πάντα, να κρίνετε, να γυμνάζεστε, να βγαίνετε έξω από το σπίτι, να βλέπετε ανθρώπους, να συνομιλείτε μαζί τους, και φυσικά το κυριότερο απ' όλα είναι να ακούτε τους μεγαλύτερους. Αυτό είναι κάτι που δυστυχώς οι Έλληνες δεν το κάνουν στην Ελλάδα. Δυστυχώς τα παιδάκια τα μικρά μόνο στα χωριά έχουν επαφή με γέροντες και με γιαγιάδες. Στις μεγαλοπόλεις είναι βλαμμένα, είναι αποβλακωμένα, είναι ηλίθια τα παιδιά, είναι πολύ χαμηλού IQ, όλη την ημέρα τους την ξοδεύουν στην ουσία μια παιχνιδοοθόνη, είτε είναι κινητό, είτε είναι υπολογιστής, είτε είναι λάπτοπ, είτε είναι οτιδήποτε. Δεν έχουν επαφή με γέροντες. Ακόμα και με γέροντες της Εκκλησίας δεν έχουν που θα έπρεπε για να διδάσκουν. Ούτε αυτό υπάρχει πλέον, ούτε αυτό υπάρχει. Καλά, να μην μιλήσουμε για τα γράμματα. Δεν υπάρχει πρόταση που να διαβάζω στο Instagram ή στο TikTok που να μην έχει ορθογραφικά λάθη, όχι ορθογραφικό, ορθογραφικά λάθη. Είμαστε κατά ένα θέμα. Λοιπόν, όλα αυτά παιδιά τα οποία θίγω σήμερα, να ξέρετε, μια μέρα θα γίνουν ένα ξεχωριστό βίντεο, και ας ελπίσουμε ότι θα υπάρχει και καλύτερη ταχύτητα σύνδεσης για να το απολαύσετε κι εσείς πιο πολύ. Λοιπόν,
Πριν τελειώσω, παιδιά, να σας πω και κάτι ακόμα το οποίο μου έκανε εντύπωση. Πάνω από 200.000 βιασμοί καταγγέλθηκαν στη Γαλλία και ερευνώνται τα τελευταία 50 χρόνια. Καθολική Εκκλησία. Τουλάχιστον εκεί οι Γάλλοι είχαν την δύναμη και το ψυχικό σθένος, ή στην Ισπανία. Νομίζω η Ισπανία ή η Γαλλία ήτανε. Νομίζω Γαλλία όμως. Είχαν το ψυχικό σθένος να βγάλουν αυτήν την απίστευτη είδηση. 180 με 200.000 βιασμοί τα τελευταία 50 χρόνια στην Γαλλία από κληρικούς. Το νούμερο νομίζω πως είναι τεράστιο, είναι μεγάλο και θίγει ακόμα ένα ζήτημα. Πάρτε ένα Ζάναξ. Θίγει ένα ακόμα ζήτημα, το οποίο είναι τι? Οι ψυχικοί και σωματικοί βιασμοί που γίνονται στην Ελλάδα, οι οποίοι έχουν ως επόμενο να μην μπορούν να τεκνοποιήσουν αυτοί οι οποίοι έχουν υποστεί αυτόν τον βιασμό. Δεν μπορούν να εμπιστευτούν ανθρώπους. Άσε που το γυρίζουν όλοι σε ομοφυλοφιλία. Διότι είναι δεδομένο αυτό, είναι σχεδόν αποδεδειγμένο ότι αυτοί οι οποίοι έχουν υποστεί ψυχοσμό από κάποιους μεγαλύτερους σε μικρή ηλικία, αυτοί οι άνθρωποι, οι πιο πολλοί, καταλήγουν με ψυχοφάρμακα ή καταλήγουν ομοφυλόφιλοι ή και τα δύο, λοιπόν, και με πάρα πολλά ψυχολογικά προβλήματα και δυσκολεύονται να κάνουν οικογένεια. Και πιστέψτε με, τα νούμερα για δόση σε αιτήσια βάση κάποιοι ψήφιο νούμερο. Οπότε πέστε μου εσείς, σε συνδυασμό με τις μοναχές, τους μοναχούς και αυτούς τους βιασμούς που συμβαίνουν, μιλάμε για πάνω από 200 με 300.000 το χρόνο απώλειες που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε οικογένεια, θα μπορούσαν να αυξήσουν τον ελληνικό πληθυσμό, την επόμενη ελληνική απογραφή. Άρα λοιπόν πρέπει οι Έλληνες να καταλάβουν τι χρειάζονται και τι δεν χρειάζονται, τι θέλουν να απορρίψουν και τι θέλουν επιτέλους να κρατήσουν από αυτήν την θρησκεία της ερήμου και της αγάπης. Για να δούμε λίγο σχόλια, γιατί σας άφησα λίγο πίσω. Λοιπόν, να δω λίγο πού μείναμε καταρχάς. Ορφέας Νέστος, καλησπέρα σε όλους. Δυστυχώς δεν μπορώ να παρακολουθήσω. Η Εκκλησία ευθύνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό για την καταντιά μας. Ανέκαθεν συνεργάζονταν με τον εχθρό πλην λίγων εξαιρέσεων. Ναι, παιδιά, ακόμα και όπως λέγαμε και πριν, και με τον Μωάμεθ είχαν συνεργαστεί. Ήταν ανέκαθεν βουτυγμένοι στην διαφθορά, την εγκληματικότητα, την προδοσία και το Λοιπόν, για να δούμε. Επόμενος. Το Παπαδαριό μαζί με τις μυστικές υπηρεσίες έχουν πάρε δώσε εδώ και χρόνια. Οπότε, ό,τι πει η Εκκλησία, αυτό θα γίνει. Άλλαξε το όνομά σου, διότι ονόματα θεών δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, για να δούμε επόμενο σχόλιο. Ποια Αγία Σκέπη του Θεού? Της σκέπης της τσέπης είναι, λέει ο Γιώργος ο Κογιουμτζίδης, και μ' άρεσε έτσι λίγο σαν εκφορά λόγου, της σκέπης της τσέπης. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, Γιάννη, εάν βάλω σε 5 φίλους μου να δουν αυτά που λέμε 2 μήνες τώρα, ειλικρινά θα με πούν χαζό. Συνωμοσιολόγο ήθελες να γράψεις προφανώς, Κώστα. Θα σε πούν χαζό και συνωμοσιολόγο, έτσι. Εντάξει, τότε πραγματικά νομίζω ότι έχουν αποβλακωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό οι Έλληνες και έχουν κερδίσει αυτοί που ήθελαν να τους κάνουν ντογάνια. Ναι, λοιπόν, αν και από όσο νομίζω, ντογάνι σημαίνει αετός, οπότε ούτε η λέξη ντογάνια τους ταιριάζει, γιατί η λέξη ντογάνι είναι κάτι το οποίο είναι καλό, έτσι, όχι όσο έχει επικρατήσει να λέγεται. Καλό βράδυ στον Ορφέα Νέστο, πρέπει να φύγει. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, εφόσον υπάρχουν, παιδιά, τόσες πολλές παιδεραστίες στη χώρα μας, και υπάρχουν, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Επίσης και με τους μοναχούς και με τις μοναχές, οι οποίοι, παιδιά, νομίζω πως πιάνουν πολύ μεγάλο νούμερο. Πολύ μεγάλο. Αν δεν πιάνουν εξαψήφιο, που εύχομαι να μην πιάνουν, και πενταψήφιο να είναι, παιδιά, δεν είναι 10.000 μόνο. Θα το αναλύσουμε φυσικά και σε επόμενα βίντεο. Είναι δυνατόν, παιδιά, εν έτη 2022 να πιστεύουν οι άνθρωποι ότι ο Πάπας είναι αναμάρτητος? Τώρα σοβαρά μιλάμε.
Υπάρχουν άνθρωποι, παιδιά, οι οποίοι το πιστεύουν αυτό το πράγμα. Και ας χτύπησε την Κινεζούλα, θυμάστε, νομίζω τον είχε αρπάξει πολύ έντονα και της χτύπησε το χέρι ο Πάπας. Λοιπόν, και μετά λέγανε όλοι φυσικά ότι αχ, εντάξει, μωρέ, δεν την έκανε και τίποτα, εντάξει. Λοιπόν, εκεί να καταλάβετε λοιπόν πόση αγάπη έχουν αυτοί οι άνθρωποι πες τους και φυσικά πόσο αναμάρτητοι είναι και υπήρξαν ανέκαθεν. Λοιπόν, παιδιά, αυτά για σήμερα. Να μην σας κουράζω παραπάνω. Να καθίσετε, είναι Παρασκευή βράδυ, να δείτε καμία ωραία ταινία με τους αγαπημένους σας. Από μένα, παιδιά, σας προτρέπω να δείτε και άλλα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης και της επικαιρότητας, αλλά και αυτά τα οποία έχω κάνει στην playlist σχετικά με τα αρχαία Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης, παιδιά, όσοι βλέπετε πρώτη φορά βίντεο, εγγραφείτε αν θέλετε στο κανάλι για να μπορούμε να συζητάμε, να μελετάμε την αρχαία